Είναι η Σοφία Υπερακάκη, είναι κοινωνική λειτουργός, εκπροσωπεί το ΚΕΣΑΝ Ηρακλείου. Είναι η μονάδα πρόληψης που ενημερώνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια γονείς, εκπαιδευτικούς φορείς και παιδιά για τις ουσίες και τις εξαρτήσεις. Επίσης μαζί μας είναι η Καλλιόπη, όνομα και πράγμα, Αζαριάδη, φοιτήτρια ιατρική στο Πανεπιστήμιο Κρήτης. Γεια σας, γιατρέ. Γεια σας. Και εσείς, Καλλιόπη μου, πώς θα συντεριάξετε με το ΚΕΣΑΝ? Εγώ εκπροσωπώ την ομάδα Προαγωγής Υγείας της Ιατρικής Σχολής. Είναι μια εθελοντική ομάδα φοιτητών και μεταπτυχιακών που δραστηριοποιείται στο θέμα της πρόληψης των σεξουαλικώς μεταδόμενων νοσημάτων. Οργανώνουμε ενημερωτικές δράσεις στα σχολεία της δευτεροβάθμιας και πριν 2 χρόνια ξεκινήσαμε τη συνεργασία μας με το ΚΕΣΑΝ προκειμένου να επεκτείνουμε τη δράση μας και στο θέμα των εξαρτήσεων. Οπότε το Σάββατο θα υποστηρίξουμε και εμείς την πολύ ωραία δραστηριότητά του στο Πάρκο Γεωργιάδη, μοιράζοντας φυλάδια και ενημερώνοντας τους παρευρισκόμενους γύρω από τα σεξουαλικώς μεταδόμενα νοσήματα και τρόπους προστασίας. Τέλεια. Και μαζί μας και ένα αγόρι είναι ο Αλέξανδρος ο Κεγκέρογλου, είναι μαθητής της 3ης τάξης του 11ου Γενικού Λυκείου. Γεια σας. Τελείωσες τώρα? Φινίτο? Φινίτο la musica? Διεκδικούμε για αυτά τα αγαθά, όχι μόνο οι άνθρωποι που εργάζονται στον τομέα της υγείας, οι άνθρωποι που εργάζονται στον τομέα της παιδείας, οι μαθητές, οι φοιτητές, όλοι αυτοί, αλλά και ο κάθε ένας από εμάς. Είναι κάτι που χρειάζεται όλοι να το συνειδητοποιήσουμε, ότι μιλάμε για δημόσια αγαθά. Πριν από 2 εβδομάδες οι νοσηλευτές της χώρας και το ιατρικό προσωπικό των δημόσιων νοσοκομείων απέργησαν, βγήκαν στους δρόμους και δεν βγήκαν στους δρόμους για το δικό τους το μισθό. Βγήκαν στον δρόμο ακριβώς διότι εκατοντάδες Έλληνες έχασαν τη ζωή τους, διότι λόγω των περικοπών αρκετές κλίνες σε μονάδες συντατικής θεραπείας δεν υπάρχουν, δεν λειτουργούν, δεν υπάρχει το προσωπικό, δεν υπάρχει υποδομή, δεν υπάρχουν τα κονδύλια για να στηριχθούν τα δημόσια νοσοκομεία, με αποτέλεσμα πολλοί άνθρωποι να πεθάνουν εξ αυτού. Νομίζω, Καλλιόπη, τα ζείτε, τα ξέρετε πολύ καλύτερα από εμάς. Δεν ξέρω αν είσαι μέσα στην πρώτη τετραετία της φοιτησης, αν προσπαθείς να πάρεις ειδικότητα. Το καλοκαίρι. Και είναι αλήθεια, οι οικονομικές περικοπές που έχει υποστεί η υγεία, αλλά και τα κέντρα που σχετίζονται με τα ναρκωτικά, όλες οι δομές έχουν υποστεί πολλές περικοπές. Αυτό ρίχνει την ποιότητα και κάνει και τη δράση των εθελοντικών ομάδων, όπως η ομάδα Προαγωγής Υγείας ή το ΚΕΣΑΝ, κάνει τη δικιά τους δράση στον τομέα της πρόληψης ακόμη πιο σημαντική. Προσπαθούμε να προλάβουμε προβλήματα, τα οποία δυστυχώς το κράτος και στη συνέχεια μας κόβει τα φτερά όταν προσπαθούμε να θεραπεύσουμε. Αυτό δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο βάρος στην πρόληψη. Είτε αφορά τους ΣΥΣ, είτε αφορά τα σεξουαλικώς μεταδόμενα νοσήματα με τα οποία δουλεύουμε εμείς περισσότερο. Και για τα 2 θέματα χρειάζεται ενημέρωση, που πολύ σωστά το εντοπίζετε, ότι πρέπει να ξεκινήσει από τις πολύ μικρές ηλικίες. Δεν μπορείς ξαφνικά σε έναν άνθρωπο 25 ετών, 30, 40, 18 να του πεις, ξέρεις, δεν κάνει να πάρεις ναρκωτικά γιατί θα σου κάνει κακό στην υγεία. Ή χρησιμοποιήσει προφυλακτικό στις σεξουαλικές επαφές γιατί μπορεί να κολλήσεις κάποιο νόσημα που μπορεί να σου στοιχήσει ακόμα και την ίδια σου τη ζωή. Αυτά σε πληροφορία παίρνουν από το ένα αυτή και βγαίνουν από το άλλο. Χρειάζεται να καλλιεργηθεί στην προσωπικότητα του ανθρώπου όλο αυτό που ανέφερες πριν, Σοφία. Όλοι να υφανθεί πόντος και να οχυρωθεί να γίνει ο κάθε ζωής, γιατί αυτό είναι το σημαντικό. Και για τα νέα παιδιά και ενημέρωση για τους γονείς να ξέρουν πώς μπορούν να αντιμετωπίσουν, να πλησιάσουν, να προσεγγίσουν ένα ανήσυχο έφηβο. Τα ίδια τα παιδιά. Αλέξανδρα, αυτό που μας έλεγες πριν, στις διαφημίσεις. Ναι, βασικά ότι οι νέοι, εμείς βασικά 18 χρονών, μόλις τελειώσαμε το σχολείο, πλέον πρέπει να απεξαρτηθούμε από τις οικογένειές μας, θέλουμε δεν θέλουμε, δεν μπορούν να μας υποστηρίξουν οικονομικά. Κάπως πρέπει να κοιτάξουμε τη ζωή μας. Και Προαγωγής Υγείας και της πρωτογενούς πρόληψης δίνουμε γνώση στον κόσμο ώστε να χτίσει υγιείς συμπεριφορές, έτσι ώστε να μπορέσει ο ίδιος να θωρακίσει την υγεία του. Είτε αφορά τα ναρκωτικά είτε οποιοδήποτε άλλο κομμάτι της ζωής μας. Λοιπόν, τι ώρα είναι το ραντεβού το Σάββατο στο Πάρκο Γεωργιάδη? Στο Πάρκο Γεωργιάδη. Ελεύθερη είσοδος. Ελεύθερη είσοδος, φυσικά. Μικρή, μεγάλη, είστε καλεσμένοι τους. Βέβαια, όλοι, όποιος θέλει να διασκεδάσουμε. Και είναι σημαντικό ότι δεν είναι και μία τυχαία ομάδα, γιατί δεν είπαμε και τίποτα για την ομάδα. Και νομίζω ότι ο Αλέξης θα πρέπει λίγο χρόνο, αν έχουμε ακόμα, του να πούμε λίγο για την ομάδα, γιατί νομίζω, έχω την αίσθηση ότι αδικήθηκε, γιατί είναι και μια βραδιά που φιλοξενούμε κάποιους, μια μουσική ομάδα
που με παιδιά με εκπληκτικές φωνές. Ναι, εντάξει, νομίζω τα λόγια είναι περιττά για τις ικανότητες ειδικά κάποιων παιδιών μέσα στην ομάδα. Έχουμε εκπληκτικούς μουσικούς στην ομάδα. Νομίζω ότι η ευκαιρία που μας δίνει το ΚΕΣΑΝ να συμμετέχουμε στην εκδήλωση θα μας δώσει και τη δυνατότητα να δείξουμε τι αξίζουν οι νέοι άνθρωποι με την άποψή τους, τη μουσική τους άποψη. Πόσοι είσαστε στην μπάντα? Είμαστε 15 άτομα. Τι μουσική παίζετε? Παίζουμε κυρίως έντεχνα, αλλά καλύπτουμε ένα πολύ ευρύ φάσμα. Είσαστε ορχήστρα, δεν είσαστε... και λέγεται 11 και κάτι. 11 και κάτι. Είναι... Το και κάτι είναι για αυτούς που έχουν τελειώσει και συνεχίζουν να ασχολούνται μετά του σχολείου με κάποιο αγόρια και κορίτσια. Αγόρια και κορίτσια, είμαστε πάρα πολύ δεμένοι και προσπαθούμε πάντα να μην ξεφύγουμε από την ομάδα, να είμαστε πάντα εκεί πέρα. Το δικό σας πατέρα πλαίσιο. Υπάρχει πόσο καιρό? Είναι νομίζω 3 χρόνια, 4, δεν θυμάμαι ακριβώς, δεν ήμουν. Εγώ μπήκα πριν από 2 χρόνια στην ομάδα. Παίζεις μουσική? Παίζω μουσική, ναι. Τι όργανο? Ηλεκτρικό μπάσο είναι, κάτσα την κιθάρα. Ναι, καλή, ξέρεις, ναι. Και εσύ, πάμε. Έχουμε μία διαφορά ηλικίας, αλλά... Οι περισσότεροι δεν είναι σχετικοί γι' αυτό. Ωραία, να περάσετε όμορφα, ευχόμαστε. Σίγουρα. Επαναλαμβάνουμε ότι η πρόσκληση είναι ανοιχτή, αφορά τους πάντες, είναι εντελώς δωρεάν. Η συμμετοχή είδατε λίγο πριν και μία κάρτα με το site, το mail και τα τηλέφωνα του ΚΕΣΑΝ για όσους γονείς, εκπαιδευτικούς, όσοι ενδιαφέρεστε να ενημερωθείτε και κυρίως να προλάβετε καταστάσεις, να θωρακίσετε τα παιδιά σας, τους φίλους σας, τους εαυτούς σας. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς σας αφήνουμε εδώ. Γεια σας. Και προτείνουμε να τελειώσουμε γλυκά την εκπομπή. Θέλεις να πας στη Μαρία να μην είναι μόνο?